Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα και αυτή είναι η Μπιόρκ. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα απλά μουσικά διαστήματα που χρησιμοποιούμε στη δυτικοευρωπαϊκή μουσική. Τα διαστήματα διακρίνονται σε δύο μεγάλες κατηγορίες, στα απλά και τα σύνθετα. Τα απλά διαστήματα με τα οποία θα ασχοληθούμε σήμερα είναι αυτά που η βάση με την κορυφή απέχουν το πολύ μια οκτάβα, ενώ τα σύνθετα διαστήματα είναι εκείνα που ξεπερνούν το όριο της οκτάβας. Τα δύο βασικά χαρακτηριστικά του διαστήματος είναι το μέγεθος και το είδος. Ως μέγεθος διαστήματος ορίζεται ένας θετικός ακέραιος αριθμός όπως το 1, 2, 3, 4 κτλ. Που εκφράζει την απόσταση των δύο φθόγκων που απαρτίζουν το διάστημα μέσα στο πεντάγραμμο. Έτσι, αν η βάση του διαστήματος βρίσκεται για παράδειγμα στην πρώτη γραμμή του πενταγράμμου και η κορυφή στο δεύτερο διάστημα, τότε λέμε πως το διάστημα αυτό έχει μέγεθος τετάρτης. Γραμμή, διάστημα, γραμμή, διάστημα. Ή αλλιώς μι, φα, σολ και λα. Δηλαδή για να βρούμε το μέγεθος ενός διαστήματος, μετράμε και τη βάση και την κορυφή και όλους τους ενδιάμεσους διατονικούς φθόγκους. Διατονικούς φθόγκους? Τι είναι αυτό? Μια διατονική διαδοχή φθόγκων αποτελείται από φθόγκους που διαδέχονται ο ένας τον άλλον έχοντας διαφορετικά ονόματα. Όπως για παράδειγμα, ντο, ρε, μι, φα. Ο όρος διατονικός αντιδιαστέλλεται με τον όρο χρωματικός που αφορά διαδοχικούς φθόγκους οι οποίοι μπορεί να παρουσιάζουν το ίδιο όνομα, όπως ντο, ντοδίεση, ρε, ρεδίεση κτλ. Επομένως, όλα τα απλά διαστήματα είναι πρώτης, δευτέρας, τρίτης, τετάρτης, πέμπτης, έκτης, εβδόμης και ογδόης. Όσα δηλαδή μπορούν να δημιουργηθούν στο εύρος μιας οκτάβας. Το δεύτερο βασικό χαρακτηριστικό του διαστήματος είναι το είδος. Ως είδη διαστημάτων έχουν οριστεί τα μικρά, μεγάλα, καθαρά, ελαττωμένα και αυξημένα. Και οι αντίστοιχες αγγλικές ορολογίες είναι minor, major, perfect, diminished και augmented. Πόνεσε το κεφάλι μου, δεν μπορώ άλλο. Υπομονή, θα τα ξεκαθαρίσουμε όλα. Αλλά αν θέλεις να σου κάψω και λίγο τον εγκέφαλο, να ξέρεις ότι υπάρχουν και δισελαττωμένα και δισαυξημένα διαστήματα. Τα απλά διαστήματα χωρίζονται σε δύο υποκατηγορίες. Αυτά που εμφανίζουν τα είδη μικρό ή μεγάλο και αυτά που εμφανίζουν το είδος καθαρό. Και οι δύο αυτές υποκατηγορίες μπορούν να εμφανίζουν τα είδη ελαττωμένο ή αυξημένο. Τα διαστήματα πρώτης, τετάρτης, πέμπτης και ογδόης υπάγονται στην κατηγορία που εμφανίζουν το είδος του καθαρού. Έτσι, ένα διάστημα τετάρτης για παράδειγμα μπορεί να είναι καθαρό, ελαττωμένο ή αυξημένο. Το είδος κάθε διαστήματος ορίζεται από το πλήθος των τόνων και των ημιτονίων που περιλαμβάνονται μεταξύ βάσης και κορυφής και για αυτήν την πρώτη κατηγορία ισχύει ότι το ελαττωμένο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό και το αυξημένο είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το καθαρό. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Ημιτόνια, τόνους, what? Εάν δεν ξέρεις ούτε και αυτό, τι να σου πω παιδί μου, περίμενε το επόμενο επεισόδιο. Τα διαστήματα δευτέρας, τρίτης, έκτης και εβδόμης υπάγονται στην υποκατηγορία που εμφανίζουν τις ποιότητες μικρό ή μεγάλο. Έτσι, ένα διάστημα έκτης για παράδειγμα μπορεί να είναι μικρό, μεγάλο, ελαττωμένο ή αυξημένο. Για αυτήν τη δεύτερη κατηγορία διαστημάτων ισχύει ότι το ελαττωμένο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το μικρό και το αυξημένο είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το μεγάλο. Συνοψίζοντας, ας κρατήσουμε τις παρακάτω πληροφορίες που μάθαμε σήμερα. Τα διαστήματα έχουν δύο βασικά χαρακτηριστικά, το μέγεθος και το είδος. Τα διαστήματα διακρίνονται σε απλά και σύνθετα. Τα απλά διαστήματα είναι από πρώτης έως ογδόης, δηλαδή στο εύρος μιας οκτάβας. Τα πρώτης, τετάρτης και πέμπτης εμφανίζουν το είδος καθαρό, ενώ τα δευτέρας, τρίτης, έκτης και εβδόμης εμφανίζουν τα είδη μικρό ή μεγάλο. Όλα τα διαστήματα μπορούν να μετατραπούν σε αυξημένα ή ελαττωμένα και η διάταξή τους από το μικρότερο στο μεγαλύτερο με διαφορά ενός ημιτονίου είναι ελαττωμένο, μικρό, μεγάλο, αυξημένο ή ελαττωμένο, καθαρό, αυξημένο. Στο θέμα των διαστημάτων θα επιστρέψουμε ξανά, καθώς έχουμε ακόμα να μιλήσουμε για τα σύνθετα διαστήματα, τις αναστροφές διαστημάτων, αλλά και την κατασκευή και αναγνώριση διαστημάτων κατά το μέγεθος και κατά το είδος τους. Τελειώσαμε? Ναι, παιδί μου, τελειώσαμε. Yes! Yes! Yes!
Μέχρι τότε να θυμάστε πως τα διαστήματα βρίσκονται παντού. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας και αφήστε τις ωραίες σας ερωτήσεις στα comments. Από εμένα και την Björk τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. 1-2, 1-2. Καλά γράφει. Πάμε για κλακέτα.